Πώς φτάνει στο σημείο σήμερα να παρουσιάσεις το παιχνίδι 5x5? Δηλαδή, οι πληροφορίες που έχω είναι ότι αυτοπροτάθηκες. Πολύ σωστά. Ότι ναι. πήρες ένα τηλέφωνο στον κύριο Ποφάντη και του λέτε καλησπέρα κύριε Ποφάντη, λέγομαι Τάδε, είμαι ο Τάδε. Ναι, μου λέει ποιος είσαι εσύ. Παρουσιάζει. Σε είχα συνηθίσει, ναι, κάπως αλλιώς. Ναι, του λέω αυτό είμαι. Α, μου λέει. Ωραία, τι θέλεις. Λέω, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι, το τηλεπαιχνίδι. Θέλω να κάνω οντισιόν και εγώ μπορώ. Ναι, γιατί είχα ακούσει ότι πέρασε πολλοί κόσμος. Ναι, πέρασε πάρα πολλοί κόσμος. Και μου λέει βεβαίως, πώς να πας εκεί και εκεί και να κάνεις. Άργησαν πάρα πολύ τα αποτελέσματα. Πάνω από 1 μήνα, 1,5 μήνα να έχω ένα τηλέφωνο. Λέω, εντάξει, δεν ήταν, λέω, ίσως η στιγμή. Δεν πειράζει. Μου αρέσει πάρα πολύ η αποτυχία, να ξέρεις. Μου αρέσει γιατί με πεισμώνει. Παρ' όλα αυτά, με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε είσαι στους επικρατέστερους. Και μετά με πήραν τηλέφωνο και μου λένε θα το κάνουμε μαζί. Και χάρηκα πάρα πολύ. Και έχει ξεκινήσει τώρα, βέβαια είμαστε περίπου στο 25-30 επεισόδια, εμείς είμαστε πιο πέρα. Και αρχίζω και με βρίσκω όλο και περισσότερο. Και κουρδίζομαι, να το πω έτσι περισσότερο. Λογικό. Το ξέρεις πολύ καλά. Και το διασκεδάζω όσο δεν πάει. Χαίρομαι πολύ.